παρατηρούσαν τον τρόπο που λειτουργεί η φύση και αυτό το εκμεταλλευόντουσαν. Δεν κάνανε κάτι που να ήταν έξω από αυτή και γι' αυτό το έργο λειτουργεί, γιατί ακολούθησαν πολύ σοφά τους μηχανισμούς και τους κανονισμούς της φύσης, τους ήδη υπάρχοντος. Πήγανε δηλαδή να πάρουν νερό από εκεί που η φύση βλέπανε ότι πήγαινε το νερό. Ενώ στις μέρες μας δεν γίνεται απόλυτα αυτό, γιατί έχουμε άλλους τρόπους και παρεμβαίνουμε. Ναι, ακριβώς. Όμως αυτός ήταν ο τρόπος που έχουμε ένα τόσο βιώσιμο έργο. Η Αθήνα έχει από τα αρχαία χρόνια πρόβλημα με το νερό. Το Αδριάνιο υδραγωγείο στηρίζεται, το έκτισε, το ολοκλήρωσε ο Αδριανός, αλλά στηρίζεται σε ένα προηγούμενο υδραγωγείο που ήταν του Πισίστρατου. Η Αττική ποτέ δεν είχε πολύ νερό. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο είναι τώρα ανακαλύψαμε ότι δεν έχουν. Ποτέ δεν είχε πάρα πολύ νερό. Και υπήρχαν περίοδοι που είχε πάντοτε προβλήματα λειψιδρίας. Γι' αυτό και στην αρχαιότητα βρίσκουμε ότι είχαν σαν δελτίο νερού ο κάθε Αθηναίος πολίτης. Μέχρι και στο νερό του υπήρχαν κάποια όρια που μπορούσε να χρησιμοποιεί. Οι νόμοι του Σόλωνα, θυμάστε? Ακριβώς. Στους νόμους του Σόλωνα το βλέπουμε αυτό. Έρχονται μετά οι Ρωμαίοι. Οι Ρωμαίοι είχαν μια άλλη κουλτούρα. Τους άρεσαν τα λουτρά τους, ήταν μέσα στην κοινωνική ζωή τους. Και γενικά τώρα το νερό ήταν για αυτούς ένα σημείο συνάντησης και φτάνοντας στην Αθήνα που δεν είχε νερό, οι Ρωμαίοι λοιπόν μπήκαν στη διαδικασία να ζητήσουν πώς λοιπόν θα φέρουν την κουλτούρα τους στη νέα πόλη. Και γι' αυτό μπήκαν στη διαδικασία να κατασκευάσουν το Αδριάνιο υδραγωγείο, το οποίο φέρνει νερό από την Πάρνηθα και το πήγαινε στην Αθήνα, ουσιαστικά εκεί που είναι η πύλη του Αδριανού η σημερινή. Είμαστε στον 19ο αιώνα λοιπόν που ψάχναν ένα πρόβλημα πρέπει να λύσουν το πρόβλημα της λειψιδρίας στην Αθήνα. Βλέπανε πηγές εδώ και εκεί που αναβλύζανε και ανακάλυψαν ότι όλα αυτά κάπως συνδέονται με υπόγειες σύραγγες, ας πούμε κανάλια. Και σταδιακά, ξεκινώντας από το κέντρο, άρχισαν να στο δεύτερο, γύρω στα 1870, άρχισαν να το διορθώνουν και να μπορέσουν σιγά σιγά να το κάνουν σε όλη τη κλίμακα και χρησιμοποιούνταν μέχρι το 30 όταν αντικαταστάθηκε όταν έγινε το φράγμα του Μαραθώνα, αντικαταστάθηκε από το σύγχρονο δίκτυο νερού που ξέρουμε όλοι. Τελευταία έχει πέσει πολύ το φως των προβολέων πάνω λοιπόν στο Αδριάνιο και χαιρόμαστε που προκαλεί τον ενδιαφέρον των νέων, γιατί είναι ένα λαμπρό παράδειγμα που συνδυάζουμε την ιστορία με την επιστήμη και τη μηχανική. Όμως εμείς το κοιτάζουμε το υδραγωγείο σαν μία πηγή νερού, ενδιαφερόμαστε για το νερό του, ενδιαφερόμαστε για τον τρόπο που είναι χτισμένο, γιατί είναι ένα παράδειγμα ενός μηχανικού έργου που διατηρείται μέσα στους αιώνες και συνεχίζει ακόμα και σήμερα λοιπόν να λειτουργεί, και γι' αυτό η ΔΑΠ μπαίνει στη διαδικασία να αξιοποιήσει λοιπόν αυτό το νερό που θα το δούμε και στο Χαλάνδρη. Και έπρεπε με κάποιο τρόπο να το αναδείξουμε και σαν ιστορικό μνημείο και σαν αρχαίο τεχνικό έργο με πολύτιμη γνώση, γιατί στηρίζεται στο φυσικό κύκλο του νερού, χωρίς κάποια μηχανική παρέμβαση κτλ. Και σήμερα μία από τις λύσεις που
επιχειρείται για να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή είναι αυτό που λέγεται Nature-Based Solutions, δηλαδή να βρίσκουμε λύσεις που να στηρίζονται στη φύση και στη φυσική λειτουργία. Είναι ένα τέλειο παράδειγμα κυκλικής οικονομίας, μιας υποδομής κυκλικής οικονομίας, όπου κάνει χρήση του νερού και το οποίο επειδή λειτουργεί με υδρομάστευση, αυτό το Αδριάνιο υδραγωγείο, δεν έχει δηλαδή κάποια πηγή ή ένα ποτάμι που παίρνεις το νερό από εκεί και το διανέμεις. Το νερό που, το νερό που είναι από το έδαφος, σουρώνει το έδαφος και το μαζεύει και μαζεύει και από παραπλήσια ρέματα που έχει οι άλλες υδάτινες πηγές. Λοιπόν, αυτό τι σημαίνει? Ότι όταν χρησιμοποιούμε το νερό τοπικά, αυτό ξαναγυρνάει και ξαναδιανέμεται. Δηλαδή όσο περισσότερο το χρησιμοποιούμε, βοηθάμε και επιταχύνουμε τον κύκλο του νερού και εμπλουτίζουμε αντί να φτωχαίνουμε τον πόρο. Το υδραγωγείο παίρνει νερό από δύο κλάδους. Ο ένας είναι της Πάρνηθας, των Θρακομακεδόνων, και ο άλλος είναι της Πάρνηθας. Εδώ βλέπετε ακριβώς πού ξεκινάει. Ξεκινούσε όπως ένα αυλάκι, βλέπετε τα δύο αυλάκια, και εδώ πέρα βλέπουμε και τη διακλάδωση, πως τα δύο επίγεια αυλάκια ενωνόντουσαν στην πορεία τους για να ξεκινήσει το υδραγωγείο που ξεκινάει λίγο πιο κάτω. Και από εδώ και πέρα γίνεται υπόγειο. Δεν το βλέπουμε πια. Αυτοί οι τρεις φανοί ανακαλύφθηκαν όταν άρχισε να χτίζεται το Ολυμπιακό Στάδιο. Φανώς είναι σαν πηγάδι. Και με αυτόν τον τρόπο, με τους φανούς αυτούς, είναι ο τρόπος που χτίστηκε όλο το Αδριάνιο. Δηλαδή χτίζανε, σκάβανε αυτό το φανό, σκάβανε το διπλανό και μετά υπογείως τους ενώναν μεταξύ τους. Αυτό είναι το πηγάδι, ένα από τα πηγάδια, υπάρχει άλλο ένα εδώ που εκεί που είναι λίγο σκεπασμένο και υπάρχει, γιατί έχει αφαιρεθεί και υπάρχει και άλλο ένα πίσω από το γκρι αυτοκίνητο. Φαίνονται τρία πηγάδια στη σειρά. Είναι η κορυφή του θόλου της δεξαμενής. Είναι η κορυφή του θόλου της δεξαμενής. Εδώ είναι ο θόλος, εδώ είναι που θα μπει το περισκόπιο τέλος πάντων που λέμε. Και εδώ είναι η είσοδος που έχει σκαλιά που κατεβαίνεις και μετά κατεβαίνεις ένα μικρό σαν μπαλκονάκι και κατεβαίνεις και άλλα σκαλιά για να πας κάτω στη δεξαμενή. Εδώ πέρα έχουμε το τούνελ που έρχεται από το Χαλάνδρι, το ρέμα Χαλανδρί. Το ρέμα αυτό δεν υπάρχει τώρα, είναι χωμένο από κάτω. Υπάρχει λίγο πιο πάνω, στα 100 μέτρα υπάρχει το ρέμα. Ερχόταν λοιπόν, εδώ πέρα αυτή η δεξαμενή έχει συνολικό όγκο περίπου στα 12 κυβικά, δηλαδή αν σκάψεις και 2 μέτρα κάτω ήταν κανονικά με 2 μέτρα. Και τι γινόταν τώρα? Ερχόταν το νερό, ανέβαινε και υπερχείλιζε από εδώ και πήγε για το Αδριάνιο. Οπότε αυτή η διαδικασία είναι πάρα πολύ. Ήταν για να καθαρίσει δηλαδή. Ακριβώς. Το ονομάζεται στα αγγλικά The Filter ή Sand Trap. This square was on the map of Athens for every traveler, because exactly it had these two pillars of the entrance of the Hadrian. This used to be the identity of Athens about water, and now nobody knows what this thing is.
κόσμος έλεγε τι είναι αυτά, γιατί δεν τα μεταφέρετε, είναι εμπόδια ας πούμε. Δηλαδή μέσα από το 30-40 και μετά χάθηκε η μνήμη. Οπότε ένα κομμάτι, για να το αναδείξουμε, μας μπήκε μια πρόκληση πώς θα το αναδείξουμε. Εντάξει, είναι ένα πράγμα να το αναδείξει ένα αρχαίο μνημείο και να το βάλει στον ιστορικό χάρτη των μνημείων που αξίζει κάποιος να επισκεφτεί και τα λοιπά στην Αθήνα. Αλλά επίσης δεν το θέλαμε αυτό, δεν θέλαμε να κάνουμε ένα αξιοθέατο που να έρχονται κόσμος από έξω και τέλος πάντων θα άλλαζε το χαρακτήρα της περιοχής. Θέλαμε το ανάποδο. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν μέσω της ομάδας προφορικής ιστορίας, που είναι μια ομάδα η οποία συλλέγει ιστορίες και μνήμες από γυραιότερους ανθρώπους, Χαλανδρέους κτλ. Είχαν καταγράψει αρκετές συνεντεύξεις ή αναφορές στο Αδριάνιο Υδραγωγείο. Πώς το χρησιμοποιούσαν για παράδειγμα σαν καταφύγιο για τους βομβαρδισμούς είτε από τους Ναζί είτε μετά από τους Άγγλους στον εμφύλιο. Ή πώς παίζαν τα παιδιά μέσα, μπαίνανε και παίζανε εξερεύνηση και βγαίναν στη Κηφισίας, ας πούμε. Στην ουσία αυτό είναι μια εφαρμογή ενός μικρού κομματιού μιας αντίληψης που θέλει πόλεις πιο βιώσιμες για τους κατοίκους και με τους κατοίκους, με τη συνδρομή και με τις γνώσεις και την ενέργεια των κατοίκων. Αυτό που συνήθως είναι το κυρίαρχο γύρω από το βιώσιμο είναι να είναι βιώσιμο, να είναι αποδοτικό οικονομικά. Δεν μας ενδιαφέρει μόνο το οικονομικό όφελος. Μας ενδιαφέρει να κοστολογήσουμε τις επιπτώσεις που μπορεί να έχει ένα οποιοδήποτε έργο ανάπτυξης στη ζωή των πολιτών. Αν θα την κάνει πιο εύκολη ή πιο δύσκολη. Στο περιβάλλον, αν θα το επιβαρύνει ή όχι. Για παράδειγμα, υπάρχουν διάφορα βιώσιμα προγράμματα στο κέντρο της Αθήνας. Έτσι, αλλά το κέντρο της Αθήνας είναι αβίωτο πια. Ο κόσμος φεύγει και έρχονται τουρίστες. Είπαμε ότι θέλουμε ένα άλλο μοντέλο ανάπτυξης που να δίνει προτεραιότητα στην ευημερία των κατοίκων και αναγκαστικά έπρεπε να περιλαμβάνουμε όλα αυτά, όπως επίσης και άλλα πράγματα που κάναμε, δηλαδή ένα κοινό αγαθό που ένωνε διάφορες γενιές μέσα στην πόλη, γύρω από ένα παράδειγμα και τα έκανε να αλλάξουν λίγο τις σχέσεις τους, πώς σχετίζονται με το χώρο και με την καθημερινότητα στην οποία ζουν. Αξιοποιώντας το τι θέλει να δώσει, θέλει να δώσει στον κόσμο νερό για άρδρευση. Γιατί λέμε να μην σπαταλάμε το νερό, το πόσιμο νερό, έτσι. Οπότε δεν θέλουμε να πούμε στους πολίτες να μην ποτίζουν τον κήπο τους, γιατί το πράσινο το περιβάλλον και τα φυτά και η βλάστηση βοηθάνε να πολεμήσουμε τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Δεν μπορούμε να τις πολεμήσουμε με έναν γκρανίου τόπο, δηλαδή μόνο να πίνουμε, χρειαζόμαστε και να ποτίζουμε. Το σημαντικό είναι ότι τώρα όλο αυτό το νερό που κουβαλάει το Αδριάνιο Υδραγωγείο, το οποίο διόρθωσε μέχρι φτάνει στο χρόνο μέχρι και 1 εκατομμύριο κυβικά μέτρα, χάνεται στη θάλασσα. Έτσι, που σημαίνει ότι γιατί είναι πιλωτικό πρόγραμμα αυτό στο Χαλάνδρι και αν εδώ λειτουργήσει, ευελπιστούμε ότι σε επίπεδο περιφέρειας ή πιο κεντρικής κυβέρνησης θα επεκταθεί και σε όλο το μήκος του Αδριάνιου Υδραγωγείου, που σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε μια δυνατότητα να σώζουμε μέχρι και 1 εκατομμύριο, το απόλυτο maximum ας πούμε, 1 εκατομμύριο κυβικά μέτρα νερό τον χρόνο. Η ΕΙΔΑΠ θα τοποθετήσει έξυπνους μετρητές, όπου ο καθένας θα βλέπει τι νερό έχει σώσει σε σχέση με το πόσιμο νερό, αλλά και ταυτόχρονα και τι οικονομίες έχει κάνει, γιατί αυτό το νερό θα είναι πιο φθηνό από το πόσιμο νερό. Την επιμέλεια και το συντονισμό της διανομής όμως θα τον έχει η Αδριάνια Κοινότητα Χαλανδρίου, που είναι μια κοινότητα η οποία έχει συσταθεί από τους χρήστες του νερού,
του Αδριάνιου νερού ή από όσους έχουν ενδιαφέρον για το Αδριάνιο υδραγωγείο σαν ιστορικό μνημείο, σαν την πολιτιστική του διάσταση, επιστημονική του διάσταση κτλ. Αυτός είναι ο στόχος του Αδριάνιου, να ποτίσει μέσα στην πόλη μεγάλους πράσινους χώρους, κυρίως δημοτικά πάρκα, μεγάλες εκτάσεις σχολείων. Αυτός είναι ο στόχος, για να υπάρχει μέσα στην πόλη καταφύγια δροσιάς. Η ΕΙΔΑΠ πατάει πάρα πολύ πάνω σε αυτό, δηλαδή το περιβάλλον μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και του νερού και το γύρο, γιατί το νερό συνδέεται άρρηκτα με το περιβάλλον, με το πρασίνισμα της πόλης, και θέλουμε όμως και τη συνεργασία όλων των Αδριάνιων Δήμων. Τι θέλουμε? Να δημιουργήσουμε μία πράσινη ζώνη που να είναι πάνω από το Αδριάνιο, έτσι ώστε να φωτίσουμε ότι από εδώ κάτω είναι το Αδριάνιο, κάνοντας μια πράσινη ζώνη επίγεια. Δηλαδή εδώ να μπουν αναρρεχητικά φυτά, να είναι όλο πράσινο. Αυτό θέλει η ΕΙΔΑΠ, γιατί θέλουμε να αναδείξουμε το Αδριάνιο, και το Αδριάνιο θα αναδειχθεί με τέτοια έργα επίσης. Είναι ωραίο να βάλουμε φώτα στο αρχαίο, αλλά είναι ωραίο να κάνουμε και κάτι γύρω από αυτό και να αναδείξουμε την αξία του νερού, την δυνατότητά του να δροσίζει, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ένα παράδειγμα το οποίο έχει αναγνωριστεί η αξία του διεθνώς. Αυτή τη στιγμή το Χαλάνδρι είναι ο επικεφαλής σε ένα δίκτυο μεταφοράς τεχνογνωσίας αυτού του τρόπου διαχείρισης πολιτιστικής κληρονομιάς που σχετίζεται με το νερό σε άλλες 5 ευρωπαϊκές πόλεις. Γι' αυτό ευελπιστούμε και αυτό που προσπαθούμε είναι αυτό να μετατραπεί σε ένα πρότυπο διαχείρισης υπόγειων αφανών ανεκμετάλλευτων υδάτινων πόρων μέσα στις πόλεις, αλλά και με έναν βιώσιμο τρόπο και όχι με έναν τρόπο αγοραίο που θα κοιτάει μόνο στο κέρδος κτλ. Και αυτή είναι μια σημαντική μάχη όσον αφορά τι λύση δίνεις απέναντι στο περιβαλλοντικό πρόβλημα. Αν δίνεις μια λύση που στηρίζεται στην ίδια τη λογική της φύσης χωρίς να παρεμβαίνει σε αυτήν, ή αν παίρνει στοιχεία από τη φύση και τα εκμεταλλεύεται για άλλους σκοπούς εις βάρος της φύσης. Αυτή είναι η διαφορά.